Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα έχουμε ένα tutorial σούζας με το καροτσάκι. Το κάναμε, το επιχειρήσαμε και το 2009. Και τώρα έχουμε 2017. Ακόμα να κατέβω. Do not try this at home. Μάγκες μου. Λοιπόν, ποιους χαιρετούσα, Πιπίνο. Αυτό, Πιπίνος, ναι, τέλος πάντων. Anyway. Πήγε Μαρία από πίσω. Αγάμω κολατσιά. Χαιρετούσε και με το ένα χέρι. Έβαζες και τα πόδια πάνω. Πού, σταυροπόδι. Ναι. Έτσι, ο κλαδόν. Κλαδόν, εντάξει, τώρα πια πιο μάγκας. Το γιακλής. Εδώ. Είναι και πιο εξελιγμένο το μοτόρι τώρα. Καλά, ναι, εντάξει, έχω πάρει και το καινούργιο το track. Αλλά εντάξει, μωρέ, όλα καλά. Εδώ. Μάθει να χορεύω πάνω εδώ. Σε πεκές. Ευχαριστούμε πολύ.